Γεια σας παιδιά και Χριστός Ανέστη. Σας καλωσορίζω στο πασχαλινό special επεισόδιο, στο οποίο θα σας πω ένα πρόβλημα και θα πρέπει εσείς να το λύσετε. Ο νικητής θα ανακοινωθεί σε 5 μέρες και θα κερδίσει δώρα από τον Gamers Boulevard και Japanese Flavors. Το πρόβλημα έχει ως εξής. Έχω 9 πασχαλινά αυγά ίδιου μεγέθους και ίδιου βάρους, εκτός από ένα το οποίο ζυγίζει περισσότερο λόγω του ότι είναι φτιαγμένο από ξύλο. Εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να βρείτε ποιο ζυγίζει περισσότερο χρησιμοποιώντας ζυγαριά μόνο 2 φορές. Τα προϊόντα είναι μια ευγενική χορηγία του Japanese Flavors, στο οποίο μπορείτε να βρείτε όλων των ειδών τα ιαπωνικά snacks και οτιδήποτε έχει να κάνει με την ιαπωνική κουζίνα, και του Gamers Boulevard, στο οποίο μπορείτε να βρείτε όλων των ειδών τα video games, collectibles και μεμοραπήλια. Και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe.